Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Λοιπόν, να στείλω μία πολύ ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και στην Κύπρο μας φυσικά εννοείται. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη σας, για την εμπιστοσύνη σας, για τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε. Λοιπόν, επίσης, όλο το λοιπόν λέω, με συγχωρείτε, λοιπόν, τι να κάνουμε παιδιά, όταν μιλάμε ο προφορικός λόγος, ναι, συμβαίνει αυτό, αν το παρατηρήσετε, έχουμε την τάση να επαναλαμβάνουμε κάποιες λέξεις. Οκ, θα προσπαθήσω να το σταματήσω. Τι άλλο θέλω να σας πω. Θέλω να σας πω ότι είμαι απέραντα ευγνώμων επίσης για την αγάπη σας, την οποία μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Και βεβαίως και εγώ με τη σειρά μου πάντα προσπαθώ να σας ανταποδίδω τα μέγιστα. Να θυμάστε επίσης ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κάποια πράγματα από αυτά που σας λέω σας ταιριάζουν. Αν ένα άνοιγμα σας ταιριάζει, είμαι σίγουρη ότι το καταλαβαίνετε αμέσως γιατί το νιώθετε μέσα σας. Εάν έχετε επιλέξει κάποιο άνοιγμα που δεν σας ταιριάζει, μπορείτε να επιλέξετε κάποιο άλλο. Τόσο απλά. Γιατί σε κάθε περίπτωση είναι γενικά ανοίγματα, οπότε εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα σημαντικό μυστικό που πρέπει να μάθεις τώρα πρέπει να το μάθεις, γιατί είναι εφόδιο, όπως και να το κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να επιλέξουμε, να επιλέξετε εσείς δηλαδή, πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη, πράσινο φθορίτη. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι αυτό το σημαντικό μυστικό που πρέπει να μάθετε. Για να δούμε. Πώς ξεκινάμε έτσι παιδιά τη βδομάδα μας. Είστε έτσι, λυπάμαι πάρα πολύ. Έχουμε εδώ την πληγωμένη καρδούλα. Την πολύ πληγωμένη καρδούλα και πραγματικά εύχομαι να μην αντιστοιχεί σε κανέναν σας αυτή η κάρτα. Μα σε κανέναν σας. Για να περάσουμε στα μυστικά. Ωραία, λοιπόν, έχουμε έναν άσο σπαθί που μας δηλώνει ξεκαθαρίσματα, έτσι, ξεκαθαρίσματα. Κάποιος άνθρωπος, και έχω και πολλές φιγούρες εδώ έτσι κι αλλιώς, κάποιος άνθρωπος σκέφτεται ότι θέλει να κάνει κάποια ξεκαθαρίσματα μαζί σας. Θέλει να σας πει τις αλήθειες, μακάρι. Αυτό θα είναι πάρα πολύ ωραίο να συμβεί, έτσι δεν είναι? Πάντα η αλήθεια είναι υπέροχη να αποκαλύπτεται, να μας τη λένε
ιδιαιτέρως όταν μας την έχουν κρύψει για πολύ καιρό. Ξεκαθαρίσματα λοιπόν και πιθανότατα και ένα καινούριο ξεκίνημα να σκέφτεται κάποιος άνθρωπος. Θα δούμε, θα προσπαθήσω όσο περισσότερα στοιχεία μπορώ να σας τα μεταφέρω για να είστε κι εσείς λίγο να δείτε τι γίνεται, πώς γίνεται, ποιος είναι. Λοιπόν, τώρα δεν αποκλείεται καθόλου και ένα καινούριο ξεκίνημα να σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος, στο οποίο όμως ίσως υπάρξουν κάποια εμπόδια, έτσι, κάποιες αναποδιές, και αν καταφέρετε να τα ξεπεράσετε θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Δεν ξέρω αν είστε σε σύγκρουση με κάποιον άνθρωπο, ίσως και γι' αυτό να είστε και τόσο πολύ πληγωμένες και πληγωμένοι, γιατί κάτι σας έχει κάνει, έχετε έρθει σε αντιπαράθεση, ίσως έχετε πει κάποια λόγια, ίσως έχετε πει γιατί μου το έκανες εμένα αυτό, έτσι. Πάντως νιώθει σαν να είναι σε άμυνα, σαν να βρίσκεται σε άμυνα. Και εδώ έχουμε έναν υπέροχο, γλυκύτατο, τρυφερότατο βασιλιά κουπά. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού και επίσης από ζώδια μέχρι στιγμής έχω και τα 3 ζώδια της φωτιάς, Κρυός, Λέων, Τοξότης. Τώρα, για να εμφανιστεί ο βασιλιάς Κούπα, δηλώνει είτε πρόσωπο, έτσι ότι κάποιος άνθρωπος έχει ένα πολύ βαθύ και αληθινό συναίσθημα προς εσάς και όριμο συναίσθημα γιατί είναι βασιλιάς, ή δηλώνει μια κατάσταση. Και πάντα σαφώς στα αισθηματικά αναφέρεται ένας βασιλιάς Κούπα, συναισθηματικές αναταράξεις, θέματα σχέσεων, ότι μπορεί να απασχολούν την άλλη πλευρά, κάποιον άνθρωπο μάλλον, ο οποίος να ξέρετε ότι προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες. Κάτι, προφανώς δεν είστε μαζί, έτσι, για να δούμε και την πληγωμένη καρδούλα 3 σπαθιά να έχει φάει, προφανώς δεν είστε μαζί, για να νιώθετε τόσο πόνο, όμως να ξέρετε, δεύτερη κάρτα ανοίγουμε με έναν άσο και τουλάχιστον στην πρώτη σειρά και κλείνουμε με έναν ακόλουθο. Και εδώ είναι ακόμα πιο δυνατές οι ενέργειες με την έννοια του ότι η φωτιά έχει πάθος, έχει ένταση, θέλει πολύ να δημιουργήσει. Για να δούμε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, να ανοίξουμε και γραμματάκια, που τα αγαπάτε πολύ τα γραμματάκια. Οκ, να τα δούμε λοιπόν και τα γραμματάκια. Έχουμε το Χ, έχουμε το Νι, έχουμε το Φ, το όμικρον, μικρό όνομα ή επώνυμο, έτσι. Το μυστικό λοιπόν νομίζω σας το έχω ήδη αποκαλύψει, εκτός αν κάποιος από εσάς το ξέρει, ότι σκοπεύει να σας ζητήσει ένα καινούριο ξεκίνημα. Χ, Νι, Φ, όμικρον, δέλτα, λάμδα, τάφ, μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε, τι θα γίνει. Τι υπέροχη κάρτα έχετε εδώ, πω καταπληκτική, πραγματικά φαίνεται ότι θα έχετε ανέλπιστες εξελίξεις με αυτόν τον άνθρωπο. Ανέλπιστες εξελίξεις. Οι πελαργοί δηλώνουν την αλλαγή της εποχής, στα πάντα στη ζωή σας. Όχι κυριολεκτικά, αλλά καταλάβατε, σαν να γυρίζετε σελίδα ζωής, να ανοίγετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Και φυσικά, σαφέστατα και στην κυρία Λένορμαν, το είδα παιδιά, δεν μπορώ να σας... Μα γιατί κάποιες κάρτες τόσο πολύ μου σκοτεινιάζουν την κάμερα. Λοιπόν, τέλος πάντων δεν πειράζει, εγώ το κρατάω λίγο πιο πέρα. Και στην κυρία Λένορμαν επίσης δηλώνει και την οικογένεια και τον ερχομό ενός νέου μέλους. Αλλά κυρίως είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα
Το είδατε και το παλικά. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Κάποιος άνθρωπος λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι γνωρίζεστε, δεν το συζητώ, διότι δεν μπορεί με έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζεστε να κρατάει άμυνα. Γιατί να κρατήσει άμυνα, αφού δεν σας ξέρει. Λοιπόν, και θέλει και να σας κατακτήσει. Και γιατί να κρατάει ισορροπίες. Άρα, το καταλαβαίνω έτσι από τις υπόλοιπες κάρτες. Ένας άνθρωπος τον οποίο γνωρίζετε θέλει πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας και βλέπω και εξαιρετικές ποιότητες, βλέπω αλλαγές, ωραίες αλλαγές δηλώνονται από την κυρία Λένορμαν. Άρα πάμε πάρα πολύ καλά. Εδώ δεν ξέρω αν είστε εσείς ή αν είναι η άλλη πλευρά. Εδώ αυτή η κάρτα δεν είναι θετική, συγγνώμη. Λοιπόν, δεν είναι θετική κάρτα. Μιλάει για πολλαπλές σκέψεις και για πολλαπλές επιλογές. Γιατί μας χάλασε, παιδιά, το άνοιγμα. Πηγαίναμε τόσο καταπληκτικά. Είχα κάνει τόσο μεγάλη χαρά. Μεγάλη χαρά. Λοιπόν, δεν θα το αφήσω έτσι. Δεν θα το αφήσω έτσι. Θα ζητήσω περαιτέρω διευκρινήσεις. Δεν γίνεται. Γιατί. Σίγουρα κάτι έχει γίνει μεταξύ σας. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μπορεί να έχουν κρατηθεί ανάμεσά σας κάποια συναισθήματα αρνητικά, θυμού, εγωισμού, αυτά τα κλασικά. Αλλά εδώ, παιδιά, φαίνεται ότι οι εξελίξεις θα είναι ραγδαίες. Και πρόταση γάμου καθόλου δεν αποκλείεται. Τον αρχιερέα έχουμε. Ο αρχιερέας εκπροσωπεί τα μυστήρια της Εκκλησίας. Εδώ το άνοιγμα είναι καθαρά, έχει οδηγηθεί σε αισθηματικό. Οπότε δεν ξέρω αν έχει νόημα να αναφερθώ στις σπουδές τις οποίες μπορεί να σημαίνει επίσης ο αρχιερέας. Πάντως στα αισθηματικά που έχει οδηγηθεί το άνοιγμα, είναι πάρα πολύ ωραία κάρτα, είναι πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, τα έχω χάσει και εγώ μου φαίνεται. Λοιπόν, ναι, γιατί κοιτάω από εδώ, γιατί από εδώ έχω αφήσει έτσι τις δύο κάρτες αυτές που δεν μου άρεσαν καθόλου, αλλά πιστεύω ότι είναι αυτό. Ότι κάπως χωρίσατε, όχι και τόσο πολύ ευχάριστα, υπόθηκαν λόγια και εντάξει, έχει μείνει μέσα μια πικρή, ένας θυμός, ένα κάτι της, αλλά εάν επικρατήσουν οι κάρτες εδώ από την κυρία Λένορμαν, ειλικρινά πιστεύω ότι θα βιώσετε πολύ μεγάλες αλλαγές με αυτόν τον άνθρωπο. Πολύ μεγάλες θετικές αλλαγές. Πάρα πολύ ωραίες, πάρα πολύ θετικές αλλαγές. Δηλαδή και εσείς δεν θα το πιστεύετε. Θα λέτε αυτός είναι, αυτή είναι. Πολύ πολύ ωραίο το άνοιγμά σας. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και φαίνεται βέβαια ότι κάποιος από τους δυο σας, και μάλλον νομίζω εσείς, έχετε κάνει πολύ υπομονή και έχει έρθει η ώρα να δικαιωθείτε. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο. Στη ζωή μας να έρχεται η στιγμή που δικαιωνόμαστε για κάτι το οποίο το έχουμε παλέψει, το έχουμε προσπαθήσει, δεν έχουμε έτσι σηκώσει τα χέρια ψηλά. Και εδώ φαίνεται κάπως έτσι ότι πάρα πολύ όμορφες εξελίξεις έχετε να περιμένετε και μη μου πείτε ότι δεν ήταν αυτό ένα μυστικό που εγώ σας το αποκάλυψα και σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλους και όλες που το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι το δικό σας το μυστικό, όχι το δικό σας, το προσωπικό σας μυστικό. Ποιο είναι το μυστικό που πρέπει να μάθετε, αυτό εννοούσα. Πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Είναι ο ερωτευμένος πρίγκιπας, αυτός που έρχεται καβάλα πάνω στα λογό του, να μας προσφέρει τη γεμάτη του κούπα.
Εσείς είστε εδώ βέβαια, είναι κάρτα βάσης, οπότε είναι δικό σας αυτό το συναίσθημα. Είναι ξεκάθαρο ότι είστε πάρα πολύ ερωτευμένες και ερωτευμένοι και ότι πιθανότατα έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο και επιθυμείτε κάτι να αλλάξει μεταξύ σας. Για να δούμε. Τώρα τι να σας πω, αν αυτά που βλέπουν τα ματάκια μου επαληθευτούν, ραφτείτε. Δηλαδή κατευθείαν σε εικονιφικών, αυτό εννοούμε. Ραφτείτε, έτσι. Καινούριο ξεκίνημα. Έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, πάρα πολύ έντονα εδώ. Κυρίως έχουμε, τι επικρατεί, ναι, 3 κάρτες έχουμε με τις ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Λοιπόν, τι άλλο, καινούριο ξεκίνημα, προσπάθεια, μεγάλη προσπάθεια να κρατηθούν οι ισορροπίες. Έχουμε οικογενειακό σπίτι, οικογενειακή επιχείρηση, κάτι γίνεται εδώ, κάτι πολύ έντονα πάντως παίζει και με σπίτι και με πρόταση γάμου, παιδιά. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να μην το πω, μου το δηλώνουν 2 κάρτες. Πώς να μην το πω. Φαίνεται να επιστρέφει στη ζωή σας ένας άνθρωπος, έτσι, το οποίος πραγματικά επιθυμεί να είστε και πάλι μαζί και με πάρα πολύ ωραίες κάρτες δηλώνεται αυτό. Δηλαδή έχω 2 κάρτες όπως σας είπα που δηλώνουν το γάμο και θα δούμε. Ας κρατήσουμε προς το παρόν μικρό καλάθι και θα δούμε. Γραμματάκια, φι. Και αυτό το άνοιγμα έχει οδηγηθεί στο αισθηματικό βέβαια, έτσι. Ξεκάθαρα, φι, κάπα. Γιώτα, βήτα, ξι, ζήτα και άλλο ένα γραμματάκι. Καλά. Το ωμέγα είναι το μόνο σίγουρο, έτσι. Λοιπόν, τι να κάνουμε όμως, αυτό είναι το ελληνικό αλφάβητο. Μικρόνομα ή επώνυμο. Φι, κάπα, γιώτα, βήτα, ξι, ζήτα, ωμέγα. Τώρα, για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Τι θα γίνει, θα είναι όντως μία τόσο υπέροχη, θα έρθει αυτή η υπέροχη εξέλιξη. Για να δούμε. Παιδιά, φαίνεται ότι όχι θα έρθει και θα παραέρθει. Δεύτερη φορά βέβαια, πάρα πολύ έντονο το στοιχείο του οικογενειακού σπιτιού. Και εδώ το βλέπετε, τις γέφυρες. Θα κάνει τα πάντα για να γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσά σας. Εδώ το δρεπάνι που βλέπετε, έτσι σας το έδειξα λίγο γρήγορα, δεν πειράζει, έχει τα στάχια γύρω-γύρω. Γιατί η στιγμή της συγκομιδής είναι η πιο σημαντική για έναν άνθρωπο που ασχολείται με αυτά, που είναι αγρότης. Και αντίστοιχα, για έναν άνθρωπο που έχει δώσει αγάπη, που έχει δώσει φροντίδα, που έχει δώσει προσοχή, ποια είναι η στιγμή της συγκομιδής του? Όταν ο άλλος του αναγνωρίζει όλα αυτά που έχει προσφέρει. Και έτσι δείχνουν, παιδιά, οι καρτούλες σας ότι θα υπάρξει αναγνώριση. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Από την άλλη, να προσέχετε λίγο με αιχμηρά αντικείμενα, ίσως κάποιοι από εσάς, για να μην πάθετε τα καλά τα δικά μου. Εντάξει, μέχρι να παντρευτώ θα γιάνει βέβαια, δεν είναι θέμα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε, τι εξέλιξη θα έχουμε. Μέχρι στιγμής έχουμε
πάρα πολύ ωραίες κάρτες, δεν μου ανοίξει ούτε μία αρνητική κάρτα. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου και μην μου τρομάζετε καθόλου όταν ακούτε την κάρτα του θανάτου. Στα αισθηματικά, που φυσικά εννοείται θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες για να είμαι σίγουρη για αυτά που σας λέω, γιατί βεβαίως εννοείται ότι άλλη μία φορά μία κάρτα στην ταρό έχει εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες. Καταρχάς ο θάνατος στην ταρό σημαίνει τη μεταμόρφωση, σημαίνει το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη και στα αισθηματικά μπορεί εν δυνάμει να είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί δηλώνει τη σχέση η οποία αναγεννάται από τις τάχτες της και είναι σαν να γνωρίζεστε από την αρχή με τον άνθρωπο αυτόν και να κάνετε ένα καινούριο υπέροχο ξεκίνημα. Εύχομαι να πραγματοποιηθεί. Έχουμε εδώ και το ζώδιο, ξέχασα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, γιατί αυτό είναι το ζώδιο της μεταμόρφωσης. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, πολλά ζώδια μαζευτήκαν εδώ, πάρα πολλά ζώδια, λίγο έχει αρχίσει να μου χαλάει το άνοιγμα και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Κάπως δεν ξέρω τι έχει γίνει. Λίγο εγωιστικά το έχει πάρει το θέμα, Κάπως εγωιστικά λίγο το έχει πάρει, έως πολύ θα μπορούσα να πω. Κάποιοι από εσάς έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Για να δούμε. Με αγωνία ανοίγω τις κάρτες, αλλά δυστυχώς δεν βλέπω, παιδιά, την εξέλιξη που θα ήθελα που μας δείχνανε οι κάρτες μέχρι του σημείου εδώ. Λοιπόν, όμως παρόλα αυτά, ανοίγοντας, κάτι κάναμε. Πιστεύω ότι έχει κάποια θέματα η άλλη πλευρά. Έχει κάποια θέματα σοβαρά τα οποία πρέπει να τα λύσει. Μπορεί να είναι με πατρική οικογένεια, μπορεί να είναι με περιουσιακά, μπορεί να χτίζει ένα σπίτι και να υπάρχει έτσι μια μεγάλη ταλαιπωρία. Όσοι έχετε χτίσει σπίτι, ξέρετε πάρα πολύ καλά πόσο ταλαιπωρία έχει αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως φαίνεται ότι σιγά σιγά, δηλαδή άνοιγα τη μία κάρτα πίσω από την άλλη, γιατί βεβαίως και ήθελα εδώ να δω τι γίνεται με το θάνατο. Δεν έχω άλλη κάρτα η οποία να μου δηλώνει, να σας πω όχι, δεν έχετε να περιμένετε τίποτα, το οριστικό τέλος έρχεται κλπ. Όχι. Ίσα ίσα βλέπω ότι κάποια στιγμή ο άνθρωπος αυτός δεν θα είναι άμεσο, παιδιά, δεν θα είναι άμεσο, γιατί εδώ η τελευταία καρτούλα μας ανήκει στα πεντάκτηνα και έχουμε και εδώ πάλι πεντάκτηνα που δείχνει ότι πρέπει να έχετε υπομονή, θα περάσουν κάποια στάδια μέχρι να γίνει αυτή η επανένωση και να πάνε όλα τόσο πολύ όμορφα όσο τα έχουμε δει μέχρι εδώ. Χρειάζεται αυτός ο άνθρωπος να παλέψει με κάποιους προσωπικούς του δαίμονες, με κάποιες φοβίες, με κάποιες αγωνίες, με κάποιες ανασφάλειες, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτά όλα, ώστε να μπορέσει να σας δώσει όλα αυτά που σας αξίζουν. Γιατί να ξέρετε ότι το ξέρει ότι δεν ήταν εντάξει απέναντί σας. Αργά, πολύ αργά, θα πάνε τα βήματα και δεν θα είναι και κάτι άμεσο. Μην περιμένετε δηλαδή αύριο το πρωί, γιατί έπεσαν οι ενέργειες, δηλαδή εδώ είχαμε φωτιά, οπότε θα μπορούσα κάλλιστα, αν συνεχίζαμε, να σας πω ότι ναι, και τώρα που βλέπετε το βίντεο μπορεί να σας πάρει τηλέφωνο ή να σας στείλει ένα μήνυμα, αλλά έπεσαν πάρα πολλοί ενέργειες και όταν λέω έπεσαν οι ενέργειες εννοούμε ότι από τη φωτιά πήγαμε στα πεντάκτηνα, τα πεντάκτηνα είναι πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους, παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός, επειδή το θέλει, θα βρει και τη δύναμη να μπορέσει να νικήσει έτσι, τους προσωπικούς του δαίμονες, τους εφιάλτες του και οτιδήποτε άλλο είναι που στέκεται εμπόδιο ανάμεσά σας και θα έρθει, θα σας πλησιάσει και θα σας ζητήσει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με πολύ προσεκτικά και αργά βήματα.
και φυσικά σε όσους και όσες το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιο είναι το μυστικό που πρέπει να μάθεις εσύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, βλέπω εδώ, γιατί εδώ είναι η δική σας καρτούλα, είναι κάρτα βάσης, ότι πολύ πιθανόν κάποιοι από εσάς έτσι να είστε, να έχετε απομακρυνθεί, να νιώθετε την ανάγκη να αποσυρθείτε, να μείνετε μόνοι σας, να σκεφτείτε, να πάρετε αποφάσεις, ίσως και πολύ πολύ σημαντικές για τη ζωή σας. Πάμε, εμείς περιμένουμε τα μυστικά τώρα, έτσι. Να τα μυστικά, παιδιά, να τα μυστικά. Έρχονται εδώ οι αποκαλύψεις. 2 άσους έχουμε, βέβαια. Αυτοί οι 2 άσοι, θα σας τους δείξω αμέσως, εννοείται. Δηλώνουν κάτι σχέσεις που είναι αγάπης μίσους. Το βλέπετε, έχουμε άσο κούπα και έχουμε και άσο σπαθί. Κάτι γίνεται εδώ, κάτι περίεργο γίνεται. Δηλαδή, δεν ξέρω αν και το δικό σας άνοιγμα αισθηματικό οδηγείται, παρόλο που δεν ήταν καθόλου πρόθεσή μου, αλλά αυτά μας λένε οι καρτούλες, αυτά σας μεταφέρω κι εγώ. Γιατί εδώ βλέπω η πρώτη κάρτα που ανοίξα, μια πολύ δύσκολη κάρτα, έτσι γενικά, είναι από τις κάρτες που δεν θέλω να τις ανοίγω, αλλά τι να κάνουμε, είναι και αυτές απαραίτητες, γιατί και αυτά συμβαίνουν στη ζωή δυστυχώς. Λοιπόν, είναι η κάρτα του ψεύτη, του κλέφτη, του απατεώνα, του μιχού, πισόπλατα μαχαιρώματα, σχέδια, ύποπτα σχέδια, στρατηγικές, τέτοια πράγματα. Δεν μπορώ να αρνηθώ το συναίσθημα, αλλά πιστεύω είναι μια σχέση πολύ συγκρουσιακή, πάρα πολύ συγκρουσιακή. Και με την κάρτα βάσης που είδαμε τη δική σας, επίσης πιστεύω ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Σαφέστατα και είστε στη σκέψη του, σαφέστατα και θέλει να κάνει ξεκαθαρίσματα, δηλαδή να σας πει ίσως κάποιες αλήθειες, να σας ζητήσει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, να σας ζητήσει συγγνώμη επίσης, είναι πάρα πολύ πιθανόν. Τώρα αν θα το κάνει όχι, θα σας το πω εγώ. Πάντως να ξέρετε ότι σας σκέφτεται πάρα πολύ και ότι έχει και συναίσθημα. Πέραν από όλα τα άλλα που μπορεί να έχουν γίνει μεταξύ σας, να έχετε σφαχτεί, να έχετε σκοτωθεί, υπάρχει και συναίσθημα. Λοιπόν, να ανοίξουμε γραμματάκια. Β, μικρό όνομα ή επώνυμο. Α. Πώς έγινε αυτό τώρα, Β, Α, μάλιστα, καταπληκτικό. Χ. Ζ. Ρο. Ωμέγα. Και Π. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Β, Α, Χ, Ζ, Ρο, Ωμέγα και Π. Για να δούμε τι θα μας πει, ρε παιδιά, και η κυρία Λένορμαν εδώ, θα μας φωτίσει λίγο την κατάσταση, να δούμε τι γίνεται. Δεν τη φωτίζει και ιδιαίτερα, μας δίνει κάποιες πληροφορίες. Τώρα δεν ξέρω αυτό αν είναι για σας ή είναι για την άλλη πλευρά, αν είναι ένας άνθρωπος που είναι καλά οικονομικά, έτσι, είναι καλά οικονομικά, δεν έχει την αγωνία δηλαδή του πώς θα πληρώσω το νίκη μου, το πώς θα πάω στο σούπερ μάρκετ, αυτές τις αγωνίες φαίνεται ότι δεν τις έχει, παρόλα αυτά όμως είναι μέσα σε ένα λαβύρινθο. Και δεν μπορεί να βρει τη λύση και το θεωρώ, να σας πω, ταιριάζει
έρχεται και κουμπώνει, να το πω καλύτερα, απόλυτα με τον άσο κούπα και τον άσο σπαθί. Απόλυτα. Λοιπόν, είναι σε λαβύρινθο, προσπαθεί πιθανότατα να δει τι θα κάνει, να βρει λύση. Τώρα δεν ξέρω αν και κατά πόσο θα το καταφέρει να το πετύχει. Ζόρια, παιδιά, δυσκολίες έχει αυτός ο άνθρωπος. Για κάποιους πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχει και θέμα υγείας, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, δοκιμασίες, ταλαιπωρίες, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό το εμπόδιο που υπάρχει ανάμεσά σας και πιθανότατα προκαλεί και όλα αυτά. Δεν μου έχουν δώσει οι κάρτες έτσι πιο σαφείς απαντήσεις. Οπότε και εγώ δεν μπορώ να σας πω, φαντάζομαι ο καθένας ξέρει τι αντιστοιχεί, τι συμβαίνει στη δική του περίπτωση βέβαια. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε να δούμε και και κάποιες άλλες πληροφορίες, ό,τι θέλουν να μας πούν οι καρτούλες. Να δούμε τι θα γίνει. Βασιλιάς Κούπα. Λέτε το μήνυμά σας να είναι ότι θα υπερισχύσει η αγάπη από το σπαθί, Οι κουπές θα υπερισχύσουν. Γιατί όχι, εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού. Wow. Πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις έχουμε. Εντάξει, μία κάρτα καλύτερη από την άλλη, παιδιά. Εντάξει. Και όμως, φαίνεται ότι αυτή η ιστορία, αυτή η σχέση που είχατε, που πολύ πιθανόν ήταν μία σχέση με πάρα πολλές εντάσεις, με τσακωμούς, με ίντριγκα, με πολλά. Φαίνεται όμως ότι τελικά ο άνθρωπος αυτός οριμάζει. Μπορεί ένας λόγος να είναι ότι ήταν κατ' επιλογή ενεργένης, έτσι, ή εργένησα. Γιατί είναι κάτι που το δηλώνει η πρώτη καρτούλα, αυτή που σας είπα ότι δηλώνει το ψέμα, την κλοπή, την εξαπάτηση και την απιστία. Μπορεί λοιπόν ο άνθρωπος αυτός να ήταν έτσι κατ' επιλογή ενεργένης και παρόλα αυτά όμως και συναίσθημα, το είδαμε και αυτό. Μετά έβαζε τη λογική, μετά προσπαθούσε να τα ισορροπήσει, μετά ήθελε να σας ζητήσει συγγνώμη για όλη αυτή τη στάση του και τη συμπεριφορά του. Παρ' όλα αυτά πιθανότατα, ξέρω εγώ, φοβάται, μπορεί να φοβάται. Να λέει τώρα μα θα γυρίσω πίσω, τι με περιμένει. Πολύ δύσκολα το βιώνει όλο αυτό, αλλά οι τρεις τελευταίες καρτούλες που ανοίξαμε φέρνουν φως, πολύ όμορφο φως. Μπορώ να σας πω φέρνουν το φως της αγάπης στο άνοιγμά σας και αυτό είναι καταπληκτικό, γιατί όπως είπαμε έχουμε Βασιλιά Κούπα, Σκορπιό έχουμε εδώ, όχι κατά ανάγκη παιδιά, έτσι, απλές αναφορές κάνω στα ζώδια, επειδή κάποιοι θέλετε να τα ακούτε. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι που σας ενδιαφέρουν ή που θα επιστρέψουν στη ζωή σας είναι Σκορπιοί, αλίμονο. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, ας πούμε. Okay. Έχουμε όμως πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Έχουμε τρυφερότητα, έχουμε ρομαντισμό, έχουμε νιάξιμο, έχουμε εδώ με το Βασιλιά σίγουρα έχουμε και ένα όριμο συναίσθημα, ένα σταθερό συναίσθημα βαθύ. Είναι ειρηνοποιός, είναι γλυκός, είναι άνθρωπος χαμηλών τόνων. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Και αν θέλετε, εδώ έχουμε και ένα πολύ ωραίο ζευγάρι, έτσι. Κοιτάξτε τι ωραίο ζευγάρι που έχουμε εδώ με το Βασιλιά Κούπα και την Αυτοκράτηρα. Γιατί και η Αυτοκράτηρα που είναι το αρχέτυπο της μητέρας και όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα
Είναι ένας εξαιρετικός ιονός, πραγματικά. Φέρνει πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ θετικά. Έχει νιάξιμο, έχει φροντίδα, έχει προστασία, σηματοδοτεί μια περίοδο ζωής που πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική. Και φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφο στη ζωή σας. Και είναι ο απόλυτος σύντροφος. Και πιστεύω εδώ με τον υπότι έχουμε προσκλήσεις, έχουμε προτάσεις, έχουμε ερωτικές εξομολογήσεις. Εντάξει. Τι άλλο θέλετε. Νομίζω θα σας παντρέψω όλους και μετά θα κλείσω και το κανάλι. Δηλαδή γιατί δεν θα υπάρχει κανένα ενδιαφέρον. Ποιος θα παρακολουθεί πλέον αφού θα σας έχω παντρέψει όλους. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αν σας άρεσε το βίντεο, θυμηθείτε να πατήσετε ένα like παρακαλώ πολύ και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.